σας. Σήμερα θα δούμε τις δυνάμεις του Hitman στο παιχνίδι που λέγεται Slap Battles, για να δούμε ποιες είναι όλες οι δυνάμεις. Θα πω και στον φίλο μου εδώ πέρα για να ξέρει ότι αρχίζουμε. Λοιπόν, θα δούμε πώς είναι, ποιες είναι όλες οι δυνάμεις. Πάμε. Λοιπόν, για να δούμε. Πρώτη δυνατότητα είναι Power Up. Το Power Up, αφού βλέπετε, μπορεί να σφαλιαρίσει πιο γρήγορα από ό,τι βλέπετε. Θα φαίνεται μια διαφορά, είναι επειδή είναι πιο δυνατό τώρα. Είναι πιο δυνατό. Λοιπόν, πάμε. Ό,τι βλέπετε πάει πάρα πολύ μακριά. Μάλλον μόνο στους κλώνες, να δούμε και σε αριθμό παίκτη. Πάει αρκετά. Λοιπόν, το επόμενο είναι το Warp. Σε κάνει να τηλεμεταφερθείς. Τι βλέπετε, πηδάς. Εδώ πέρα πηδάς και δεν ξέρω πώς ακριβώς το κάνει. Όμως πατάς μερικές φορές το E όσο πηδάς και κάνεις τη δύναμη από ό,τι βλέπετε. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Skip. Λοιπόν, η επόμενη δυνατότητα είναι Invisible. Άμα πηδήξεις θα κάνεις αυτό, είναι αυτό. Σαν το Warp όμως, εγώ νομίζω πιο μεγάλο. Βλέπετε, λίγο καλύτερο από το Warp είναι. Λοιπόν, τώρα νομίζω άμα φτάσουμε 100 να πάμε σε ένα ακόμα καλύτερο. Πάμε στο επόμενο. Το επόμενο τώρα που τη βλέπετε είναι το όπλο. Ναι, το όπλο. Θέλετε να δείτε τι κάνει? Δείτε. Δείτε τι κάνει. Λοιπόν, πατάς E, κοιτάς σε κάποιον και κάνει αυτό, βλέπετε, με σαν όπλο. Όμως πολύ καλύτερο. Όμως κάνει knockback από ό,τι βλέπετε. Κάνει knockback. Επίσης, ευχαριστώ πολύ για τη βοήθεια του 3body 276 που μας βοήθησε για αυτό το βίντεο. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, και για το φινάλε είναι το Golden Revolver, που είναι σαν το κανονικό όπλο, όμως είναι χρυσό. Τώρα δείτε τι κάνει. Λοιπόν, δείτε τι κάνει τώρα. Άμα πυροβολήσω όποιον να είναι, δεν θα πάρει και knockback, όμως θα γίνει και χρυσός και θα πεθάνει.
Όπως τώρα θα έρθει και ο φίλος μου από πιο κοντά για να σας το δείξει. Όμως πρώτα θα κάνουμε αυτόν γιατί προσπάθησε να έρθει. Τροπέτα. Οκ, λοιπόν. Πέρα βλέπετε τον φίλο μου εδώ πέρα τι χορεύει για κάποιο λόγο. Και δείτε. Γίνεται χρυσός. Φανταστείτε είμαι σε σερβερ χωρίς one shots. Και υπάρχει αυτό, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Άμα έχεις το flex και θες πάρα πολύ να το χρησιμοποιήσεις, πάρε το hitman και χρησιμοποίησε το έτσι. Απλώς κάνει αυτό. Είναι πολύ εύκολο, έτσι θα κάνεις one shot χωρίς καν. Είναι παράνομο δηλαδή, είναι one shot. Χωρίς one shot αυτός ο σερβερ. Όμως αυτό εδώ πέρα μπορεί να το χρησιμοποιήσει. Δεν θα μετράει σαν one shot. Δεν θα μετράει σαν one shot. Οκ. Λοιπόν, τώρα για το τέλος θα παίξω αυτό μέχρι να πεθάνω. Βασικά, όχι. Λοιπόν, τώρα άντε γεια, χωρέσουμε. Άντε γεια, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο, ό,τι και να το κάνω. Και συγχαρητήρια στον Bestex ή στον Best Boy, θα το πάμε αυτού που μας βοήθησε για αυτό το βίντεο. Γεια σας και χαρά σας.